Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα, όπως βλέπετε, έχω βγάλει έξω τα γυαλιά Goggles 3 και το DJI RC, το οποίο είναι για να πετάξουμε το Neo σε manual mode FPV, για να δούμε αν τελικά πιάνει τις ταχύτητες που μας έχουν πει. Οπότε πάμε να δούμε. Έχω φέρει και το ανεμόμετρο γιατί φυσάει λίγο και θέλω να δω από περιέργεια σε τι κατάσταση είμαστε. Για να δούμε, να το βάλουμε μπρος καταρχάς. Ωραία. Και όπως βλέπετε, για να δούμε, ελπίζω να βλέπετε, πάντως εγώ σας διαβάζω 4,4, 4,3, 4, να δω, να γυρίσω που έχει το μέγιστο, 4,5, 4,8, 5, γενικώς φυσάει. Να σας πω την αλήθεια, υπό άλλες συνθήκες δεν θα πέταγα σήμερα με το Neo, τα άλλα δεν έχουν θεματάκι, αλλά όπως βλέπω και εδώ από το ανεμόμετρο δεν βλέπω ιδιαίτερα τρομακτικές εντάσεις αέρα, οπότε θα πάμε να πετάξουμε να δούμε ακριβώς τι κάνει σε manual mode FPV το Neo, αλλά επίσης και να κλείσω και αυτό εδώ, επίσης να δούμε και αν οι ταχύτητες που μας λέει το manual είναι όντως ταχύτητες στις οποίες μπορεί να πιάσει το Neo. Πάμε! Έχω βάλει το Neo κάτω, έχω ανοίξει τα γυαλιά και το RC και το χειριστήριο δηλαδή και είμαστε έτοιμοι να απογειωθούμε. Ωραία, αυτή τη στιγμή βλέπουμε το πώς φαίνεται μέσα από τα goggles, πολύ μπλε το βλέπω, οπότε νομίζω ότι πρέπει να πειράξω λίγο το white balance, το οποίο είναι 4.000 και θα τα ανεβάσω οπωσδήποτε γιατί σαν πολύ μπλε. Ναι, τώρα είναι πολύ πιο καλό, το άλλο ήταν πολύ μπλε. Είμαστε έτοιμοι για την απογείωση, θα απογειωθώ σε normal mode. Έχουν μπει μπρος τα μοτέρ, GPS έχουμε, καλό φως έχουμε για τους αισθητήρες εδάφους, οπότε πάμε να απογειωθούμε. Μας πήρε λίγο προς τα πίσω όπως είδατε. Τώρα είμαι σε normal mode και για να δούμε. Βέβαια αυτό που βλέπετε μέσα από τα γυαλιά δεν είναι το σταθεροποιημένο βίντεο. Θα σας βάλω το σταθεροποιημένο βίντεο για να δείτε. Είμαι κόντρα στον αέρα τελείως τώρα και πηγαίνει στο normal mode με 4, 5, 6. Τώρα φαίνεται βρήκε ούριο άνεμο και γενικώς είναι λίγο δύσκολο. Όπως βλέπετε φαίνεται το πόσο κοντράρει στον αέρα. Από εδώ νομίζω θα πάει πολύ πιο γρήγορα και θα είναι και πολύ πιο σταθερό. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάω λίγο από εδώ και να πάμε να δούμε, παιδιά, λίγο τι θα κάνουμε με manual mode. Εδώ, να δω που είναι όσο πιο σταθερό γίνεται. Όχι, είναι προς τα δω αέρας, άρα θα πάω προς τα δω και θα πάω να το βάλω manual mode και ο Θεός βοηθός. Μπήκε σε manual mode. Φυσάει πάρα πολύ για αυτό το drone. Φυσάει πάρα πολύ, αλλά θα το βρούμε. Για να δούμε λίγο, να δούμε τα αντανακλαστικά του. Όπως βλέπετε αλλού πάει. Αλλά λίγο σιγά σιγά και προσεκτικά να πάμε. Θα βρούμε λίγο, κάνω μερικούς κύκλους για να συνηθίσω λίγο και τον αέρα. Αν ήμουνα με αβάτα δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Είναι πιο βαρύ, πιο σταθερό, πιο στιβαρό. Αλλά εδώ μιλάμε για ένα πάρα πολύ ελαφρύ drone. Κάνουμε εδώ τώρα, εγώ ήθελα να περάσω εκεί ανάμεσα, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα τα καταφέρω λόγω των συνθήκων. Όπως βλέπετε κάνω αρκετά απότομες κινήσεις. Νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε γιατί είναι σε σημείο τέτοιο που νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Αλλά ας κάνουμε μερικούς κύκλους, να πάμε να δούμε. Τώρα είμαι κόντρα στον αέρα, έχω βάλει, όπως βλέπετε έχω γύρει πολύ μπροστά και είμαι στα 8 μέτρα. Αν έρθω από την άλλη πλευρά, κάνω ένα κύκλο τώρα και θα στρίψω μπαταρία να δούμε, γιατί θα καίει η μπαταρία. Αν πάω προς τα δω είμαι σίγουρος ότι θα πετύχουμε. Είδατε, όπως βλέπουμε, 13, 14, 15, εντάξει, πάει την ταχύτητα που μας έχει πει ο κατασκευαστής. Νομίζω ότι πρέπει οπωσδήποτε να ανεβάσω την κάμερα λίγο, γιατί κοιτάμε όλο έδαφος. Να την πάμε κάπου εκεί, ας πούμε. Το έχω πολύ γυρμένο μπροστά. Εν τω μεταξύ είναι τόσο ελαφρύ που κατά τη διάρκεια της στροφής
παίρνει και ύψος. Δυσκολεύομαι πολύ. Δεν είμαι και ο expert στο manual. Από ό,τι βλέπω πετάει manual. Σίγουρα θα σας βάλω και τα βίντεο να δείτε, και εδώ πέρα κάπου βρήκαμε, όπως είδατε εγώ δεν άλλαξα θέση, παρόλα αυτά σταμάτησε το Nio στον αέρα. Οι αναταράξεις από τα γυαλιά είναι πάρα πολλές. Θα πάω λίγο προς τα δω, γιατί κάτι βρήκαμε εκεί πέρα στον αέρα όπου δεν άρεσε πολύ και μας έκανε περίεργα. Δεν έχει καθόλου βάρος, είναι εντελώς κόντρα όπως βλέπετε τώρα, δεν έχει καθόλου βάρος και αυτό φυσικά το δυσκολεύει. Θα κάνω μια προσπάθεια, μπας και περάσουμε. Νάτος και ο αέρας φαίνεται και από τα χώματα που τα παίρνει από κάτω. Εδώ είμαι τελείως κόντρα, παιδιά. Θα έπρεπε να κινούμε και δεν κινούμε όπως βλέπετε. Δηλαδή θα πρέπει να το κάνω πολύ προς τα κάτω για να αρχίσουμε να έχουμε μια ταχύτητα η οποία να είναι εντάξει. Από εδώ είμαι προς τον αέρα και βλέπετε ότι πάει πολύ γρήγορα. Το παίρνει ουσιαστικά ο αέρας. Εγώ θα ξαναγυρίσω κόντρα. Έχει πάρα πολύ αέρα. Δεν θα δείξω κάτι άλλο σήμερα, γιατί νομίζω ότι είδαμε αρκετά και από άποψη θα το βάλω και σε normal μάλιστα τώρα. Το έβαλα και σε normal να με βοηθήσει λίγο και το GPS να το φέρω πίσω. Είδαμε αρκετά νομίζω. Όπως βλέπετε δυσκολεύεται πολύ στο κόντρα, ενώ στο normal high wind velocity θα το βάλω στο sport mode λίγο να μας βοηθήσει. Κάναμε και wind test, θα το φέρω όσο πιο χαμηλά γίνεται στο έδαφος για να μην έχω τα ρεύματα και θα έρθω προς το αυτοκίνητο να κάνουμε προσγείωση, γιατί και μάλιστα θα την κάνω την προσγείωση και όπου βρω, γιατί δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουμε να έρθουμε να κάνουμε ακριβίας προσγείωση. Οπότε θα την κάνω την προσγείωση κάπου εδώ, μιας και το βλέπω ότι έχει ψήλο σταθεροποιηθεί. Θα κατέβω και θα κάνω την προσγείωσή μου για να είμαστε εντάξει. Και πάει να κάνει την προσγείωσή του και πιάσαμε κάτω. Εγώ θα το ξαναβάλω πάλι κανονικά πίσω στο normal mode. Θα βγάλω τα γυαλιά και πάμε έξω να μαζέψουμε εντός εισαγωγικών. Έβαλε πιο πολύ αέρα τώρα ρε παιδιά, τι γίνεται. Να μαζέψουμε εντός εισαγωγικών το Nio. Πρέπει να πάρω μισό λεπτό, πρέπει να πάρω και το ανεμόμετρο μαζί. Να δούμε. Παιδιά, έβαλε πολύ περισσότερο αέρα αυτή τη στιγμή. Είναι 5 σταθερό και ανεβαίνει. Πήγε και στα 6 πριν, αλλά δεν πρόλαβα να σας το δείξω. Για να το δω, να το βάλω λίγο πιο πάνω. 6,5 7,3. Έχει δυναμώσει πάρα πολύ. Έχει δυναμώσει πάρα πολύ. Εμείς ήρθαμε εδώ να μαζέψουμε το Nio μας, το οποίο νομίζω ότι τα πήγε παιδιά πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά δεδομένου, κοιτάξτε τι είναι και πόσο αέρα έχει. Πιστεύω ότι εντάξει θα σταματήσει να φυσάει τώρα σε λίγο, αλλά νομίζω ότι ήταν ένα καλό παράδειγμα να δούμε και την αντοχή του στον αέρα, αλλά να δούμε και το manual mode. Θα κάνω και άλλο βίντεο να είναι λιγάκι πιο normal οι συνθήκες από άψη αέρα για το Nio και έτσι να μπορέσουμε να κάνουμε και μερικά κόλπα. Κρίμα γιατί είχε ωραίο, εκεί πέρα είδατε πως είχε κάτσει εκείνη ο εξκαφέας εκείνος, θα μπορούσαμε να είχαμε περάσει ανάμεσα. Κρίμα, δεν το διακινδύνευσα όμως γιατί με πήγαινε όπως είδατε πολύ όπου να είναι. Είδαμε όμως ότι παρόλο τις δυσκολίες σε manual mode στον αέρα δεν είχα πρόβλημα να πάω γενικώς και να κινηθώ manual mode. Μόλις το έβαλα normal mode είδατε ότι δυσκολεύτηκε λίγο να γυρίσει και αναγκάστηκα να το βάλω sport mode, όπου ήρθε πίσω σε sport mode, δεν είχε πρόβλημα. Σε manual mode δεν είχε όμως καθόλου πρόβλημα. Βέβαια για να πετάξει manual mode απαιτεί να ξέρεις να πετάς manual mode. Το Nio είναι ένα drone για αρχάριους και το manual mode στο Nio μόνο για αρχάριους δεν είναι. Λοιπόν, αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω, ερωτήσεις και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!